γιατί ρωτάς? Από περιέργεια. Ξέρεις πως είμαστε εμείς οι γυναίκες. Ναι, είσαι περίεργη. Σου την έδειξε? Δεν σε ενδιαφέρουν τα πράγματά του. Εντάξει. Α, τέλεια. Αυτό ακριβώς ήθελα να ακούσω. Ωραία. Σε ευχαριστώ. Άντε. Θέλω να μάθω τι σου είπε ο Μάρκος για τη φωτογραφία. Τι είναι αυτό που σε εκνευρίζει τόσο? Ότι ο Μάρκος και η Σόλ σου κάνουν αυτό που κάνετε σε μένα? Μάρτιν, αν πάρεις το μήνυμα, σε παρακαλώ πάρε με. Είναι επίγον, πρέπει να σου μιλήσω. Ναι. Γιατί θέλεις το τηλέφωνο του γιατρού Σωτέλο? Τι? Ναι. Μη σε νοιάζει, Γιατί, με έχεις κανένα τρόμαξες, πρόβλημα? φεύγω. Δεν είναι για μένα, μαμά, σε Όχι, παρακαλώ. τότε για ποια είναι? Δεν μπορώ να σου πω, είναι εμπιστευτικό. Όχι αγάπη μου, όχι. Περίμενε ένα λεπτό. Δεν θα φύγεις αν δεν μου πεις για ποια θες τον αριθμό της γυναικολόγου. Για τη Χίλντα. Τι? Όχι αγάπη μου. Η Χίλντα δεν θα σου ζητούσε τον αριθμό της Μη γυναικολόγου. ζηλεύεις, μου το ζήτησε Μη με γιατί περνάς σε για ανόητη. ντρεπόταν. Μάλλον θέλει να ξαναρχίσει την ερωτική της ζωή. Μπράβο, Χίλντα. Όχι. Θα μιλήσω στη Χίλντα για να ξεκαθαρίσω τα πράγματα. Μην ανακατεύεσαι, Δεν μπορεί μαμά. να είναι έτσι. Σε παρακαλώ, μην ανακατεύεσαι. Τελείωσε, ντρεπόταν, τέρμα. Εντάξει, Πρέπει να καλά, φύγω. έχεις δίκιο όμως, πες μου κάτι. Σίγουρα βλέπει κάποιον. Το πιστεύεις αυτό? Όχι, όμως μου ζήτησε τον αριθμό της γυναικολόγου, άρα μάλλον ξέχνα το, μαμά, σε παρακαλώ. μπορώ να Όχι. φύγω. Θέλω να σε ρωτήσω για κάτι άλλο. μαμά? Ήθελα να σε ρωτήσω αν έχεις ακόμη την τρελή ιδέα να μάθεις για τον Αντράντε και για τον αδερφό του. Όχι, δεν την έχω. Αλήθεια? Ναι, μαμά, είχες δίκιο. Τελείωσε. Γιατί να με ενδιαφέρει η ζωή του Αντράντε, του αδερφού του, τι κάνει. Πρέπει να προπονείς τα κορίτσια, εντάξει, τις μαζορέτες. Εντάξει, σε αγαπώ. Μ' αρέσει που ακολουθείς τη συμβουλή μου, αγάπη μου. Εντάξει. Αγάπη μου, αν συνεχίσεις έτσι θα πας μπροστά. Εκείνοι που ακούν τις συμβουλές πετυχαίνουν στη ζωή τους. Αχ, ωραία. Ο Μπλας εκνευρίστηκε πολύ. Είδες πως παίξαμε? Είμαι σίγουρος ότι θα προσπαθήσει να μας βγάλει εκτός συναγωνισμού. Καλά τα πήγαμε. Θα μπορούσαμε να ήμασταν ηθοποιοί. Καλά. Φρανσίσκο, η Σαμπρίνα πήρε τα αποτελέσματα των εξετάσεων. Α, ναι, τι έδειξαν? Δεν ξέρω. Δεν μου είπε. Ήρθε και έφυγε. Ήταν πολύ άσχημα. Όχι. Αναρωτιόμουν αν θα μπορούσες να την πάρεις και να τη ρωτήσεις. Όχι. Δεν θέλω να φάω πάλι χιλόπιτα. Δεν θέλω να της ξαναμιλήσω. Το ξέρω, Τέλος. Φρανσίσκο, όμως δεν ξέρω. Ένα τηλεφώνημα είναι. Ωραία, τότε τηλεφώνησέ της. Εγώ δεν την παίρνω. Δεν θέλω να μπερδευτεί. Δεν θέλω να καταλάβει λάθος. Θα τη ρωτήσει τι λένε οι εξετάσεις. Δεν θα τη ζητήσει να ξανακοιμηθείτε πάλι μαζί. Συγγνώμη, μαμά, δεν μπόρεσα να την καταφέρω να έρθει μαζί μας για φαγητό. Σου είπε γιατί δεν ήθελε να έρθει? Όχι, δεν ξέρω. Μάλλον ήθελε να μείνει με τους φίλους της. Ποιος ξέρει. Όμως ίσως αλλάξει γνώμη αν της πεις ότι ο μπαμπάς θα θεωρεί σημαντικό και να έρθει. Όχι, Λάουρα. Όχι, δεν μπορώ. Εξάλλου δεν θέλω να μαλώσω με την Ντολόρες. Πάντα καταλήγουμε να μαλώνουμε και είναι αδιέξοδο. Μα δεν χρειάζεται να μαλώσουμε αυτή τη φορά. Εξάλλου μπορεί να είναι καλό για αυτήν, μαμά, σε παρακαλώ. Ξέρεις πόσο πεισματάρα είναι η αδελφή σου, το ξέρεις καλά. Ναι, όμως κάτι πρέπει να κάνεις. Δεν ξέρω. Αν δεν έρθει τελικά, ίσως να είναι καλύτερα για τον μπαμπά. Τι? Περίμενε, μαμά. Τι εννοείς όταν λες ότι ο μπαμπάς δεν τη θέλει στο πάρτι των γενεθλίων του? Όχι, δεν εννοούσα αυτό. Περίμενε, μαμά, δεν είμαι ηλίθια. Λες ότι ο μπαμπάς δεν θέλει να δει την κόρη του. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ποιο, μαμά? Ποιο πρόβλημα? Τίποτα. Δεν είπα τίποτα. Όχι, είπες, κάτι υπονόησες. Μαμά, πες μου. Όχι, ξέχνα το και πάμε, σε παρακαλώ. Όχι, μαμά, μίλα μου. Μα εγώ Εντάξει, κορίτσια, σας παρακαλώ. Λοιπόν, πάμε από το τέλος γιατί δεν ήταν καλό. Να προσπαθήσουμε πάλι. Πάμε. 1, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Πάμε στροφούλα τώρα. Έτσι, μπράβο κορίτσια, πολύ ωραία. Είναι χάλια τα βήματα, πρέπει να τα αλλάξουμε. Άκουσε με, αν δεν σ' αρέσει, δίνεται. Άσε, θα της πω εγώ. Λοιπόν, κοίτα, αν δεν σ' αρέσουν τα βήματα, μπορείς να κάτσεις εκεί, να κοιτάξεις να μάθεις τις κινήσεις πρώτα και όταν τις μάθεις, τότε έλα να κάνεις πρώτα. Αλλιώς, Εντάξει, αλλιώς γεια. Δεν θέλει να τα μάθει, ας την αφήγει, σιγά τι μας νοιάζει. Άντε, γεια. Κορίτσια, δουλέψαμε σκληρά, 10 λεπτά διάλειμμα. Ναι, σωστά. 10 λεπτά διάλειμμα, κορίτσια. Να σου πω, Ακούω. μήπως μου βρήκες τον αριθμό που σου ζήτησα, ξέρεις? Ναι, όχι μόνο τον αριθμό. Σου έκλεισα και ραντεβού. Πότε? Σήμερα το απόγευμα. Είμαι εκπληκτική. Αλήθεια. Είσαι τέλεια. Όμως εγώ δεν έχω πάει ποτέ σε γυναικολόγο Και πού πας? στον παιδίατρο, εκεί με πάει ο μπαμπάς μου.
Αστιεύεσαι. Μη γελάς. Εγώ δεν είχα μητέρα για να με πάει στο γυναικολόγο. Μαρίζα, μπορείς να έρθεις εσύ μαζί μου? Έλα, πες ναι. Όχι, ζήτα το από καμιά φίλη σου, όχι από μένα. Αυτό κάνω. Θα έρθω μαζί σου, όμως δεν είμαι φίλη σου, εντάξει. Έχω και μια εικόνα να προφυλάξω αυτό Δεν το ξέρεις σχολείο. πόσο σημαντικό είναι αυτό για μένα. Ναι, το ξέρω. Λινάρες, Λινάρες, κάποιος σε περιμένει στο διάδρομο. Εμένα? Ναι, εσένα. Κράτα.